Ρίου, φίλε. Άκου πώς το φωνάζουνε, Ρίου, Ρίου, βγάζω μεγάλη καριέρα τώρα. Έλα. Κοίτα εδώ. Τώρα έχει συνδυάσιμος, έλα εδώ. Πάμε, μίλα. Πες τους. Τι λέει ρε μάγκες, εντάξει. Καμπέρια να είναι. Μίλα. Έλα. Ποιος είναι εδώ ρε. Ναι. Ωχ, έχεις και μουσικούλα. Μίλα. Τι λέει. Τι λέει, Μάκη. Καλά. Ναι, όλα καλά ρε παιδί. Καλά. Κάνα ρε. Καλά. Ναι. Μίλα. Εσύ όλα καλά. Ναι ρε παιδί μου, εντάξει. Ρίου, για πες. Ρίου. Για πες. Ρίου. Ρίου, μόνο όχι χαγιάτε άρμη. Χαγιάτε Ρίου. Ρίου ρε, πιο χαγιάτη, δεν γάμιαται πιο χαγιάτη. Για πες. Τι άλλα νέα. Αυτοί ακούν οι μαλάκες τώρα ή όχι. Είναι χαγιάτε άρμη αυτή, ρε μαλάκες, για... Δώσε. Ποια χαγιάται άρμη, δεν γάμιονται, Ρίου, εσύ τι είσαι ρε φίλε, τι division. Τι είσαι. Μάστερ. Τα γαμάς όλα. Γαμά όλα. Σήκωσε αυτό εδώ με γίνει καμιά παπαριά. Κοίτα ρε, σε βλέπουνε όλη η Ελλάδα σε παρακολουθεί. 500 κάτι άτομα, Ναι, ρε, Και με έχει βάλει εδώ πέρα, με έχει συνδέσει και λέω γαμώ το χαγιάτε μόνο Ρίου. Ναι, Ρίου ρε μαλάκα, πιο χαγιάτε να είμαι, Όλα τα μουνόπανα εδώ πέρα μου λένε χαγιάτε, Για να γέλα ρε, τι κάνεις. Είσαι και γαμώ τα παιδιά, έτσι. Φίλε, όταν έρχεσαι στο μαγαζί μου ανοίξει την καρδιά ρε μαλάκα. Οι άλλοι να με... Καλή είναι και οι άλλοι ρε μαλάκα, αλλά εντάξει. Μ' αρέσει που τα λες κοντρά ρε, Θα μας πεις καμιά ιστορία με κάνα κομμένα. Εσύ για πες κανένα κομμενάκι. Μα κι εγώ κάτι παίζει ρε φίλε, αλλά όχι πολλά πράγματα, μηνώ. Εντάξει ρε φίλε, γαμάμε κάτι, εσύ γαμάς τίποτα. Δεν παίζει τίποτα στον πούτσο σου. Αν πέσει τίποτα στείλ το μας, εντάξει. Για μια γύρα, όπως το πες. Τι μουσικούλα είναι αυτή που έχεις βάλει ρε τρελέ. Σου μιλάνε αυτοί ή όχι. Μόνο ακούνε. Φτού χαγιάτε άρμη, Εσύ τι είσαι Ρίου. Δεν ξέρεις τι είμαι ρε μαλάκα. Ο χαγιάτε παίζει καλά. Δεν είσαι και εμάς. Μας φυλάει τα αρχίδια, Εσύ ποιος είσαι εκείνος εκεί ο ψόλος εκεί πάνω. Γαμιότα σου σπάσε, χάσαμε. Αποπεθάναμε. Πάντα. Για συνδέσου. Κομμενάκι. Θα μας πεις καμιά ιστορία με κάνα κομμενάκι. Ρε φίλε, τώρα τελευταία δεν παίζει κάτι. Μια παλιά, από παλιά. Ναι ρε παιδί μου, είχαμε πάει που λες από Παπάγου να πούμε. Και έτσι όπως αράζαμε ρε μαλάκα εκεί πέρα στο σπίτι να πούμε. Ήθελε σκόνη αυτή, της λέω ποια σκόνη μωρή κάνει κιόλας, της λέω δεν γαμιέσαι, Και την άρχισε σπούτσες να πούμε. Τη χόρτα σαπούτσα να μου λέει, τίλο σαπούτσα μου λέει, Σωστός, Έκανες, Για πες και τι έγινε. Ρε φίλε, και πολύ μουνάκι ρε φίλε, λέει, τώρα να μισά πολύ λόγο. Γαμηθήκαμε τέλος πάντων εκεί πέρα, πίπες και δεν φαντάζεσαι τι, Τώρα θα μου πεις ποιος είναι το καλώδιο από εκεί πίσω ρε μαλάκα. Το καλό... Αγαζί. Γιαννάκη, δεν είσαι εσύ. Θα τον φωνάξω σε ένα λεπτό, περίμενε. Ευχαριστούμε φίλε, ευχαριστούμε. Να είσαι καλά.